Μπούλας, Άρης Μπούλας, Άρης Μπούλας. Έτσι, μπράβο, τώρα! Ναι. Και εμένα να στείλει.
μετά από ένα παιχνίδι που ήταν πάρα πολύ απαιτητικό για μας την Κυριακή. Σήμερα θέλαμε να δείξουμε αντίδραση, θέλαμε να δείξουμε πάλι ότι είμαστε μια ομάδα που μπορούμε να αλλάξουμε τη ροή των πραγμάτων, να το πω, με ευκαιρίες και σε νέα παιδιά, να ξεκουράσουμε παίχτες οι οποίοι ήταν λίγο καταπονημένοι. Νομίζω σήμερα δείξαμε ένα πρόσωπο πάρα πολύ καλό σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού, αν εξαιρέσω το πρώτο πεντάλεπτο που μέχρι τουλάχιστον να δούμε και να βρούμε τα πατήματά μας μέσα στο γήπεδο. Από εκεί και πέρα νομίζω ήμασταν καλοί στην κυκλοφορία, πολύ καλοί στην αμυντική μας μετάβαση, καλοί στην κατοχή και κάναμε και 3 γκολ τα οποία βοηθήσανε να έχουμε ακόμα καλύτερο πρόσωπο σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού. Απέναντι σε μια ομάδα η οποία είναι και αυτή ψηλά στη βαθμολογία. Ο θεσμός του κυπέλλου κρύβει εκπλήξεις. Εμείς θέλαμε να περάσουμε στον επόμενο γύρο, ώστε να έχουμε άλλο ένα κίνητρο για να μπορέσουμε στο τέλος να δούμε τι έχουμε καταφέρει και στο θεσμό του κυπέλλου. Η επόμενη Κυριακή πάλι με τον ίδιο αντίπαλο. Νομίζω θα είναι ένα πάρα πολύ ιδιαίτερο μάτς και διαφορετικό, θα έλεγα, γιατί παίζουμε στην έδρα τους πρώτον. Δεύτερον, είναι παιχνίδι πρωταθλήματος. Νομίζω ότι θα βρούμε μια άλλη ομάδα εκεί. Μια ομάδα που νομίζω ότι θα είναι διαφορετική στην εικόνα την οποία είχε σήμερα. Σήμερα τους αναγκάσαμε να μην φανούν τόσο πολύ. Νομίζω όμως ότι θα δούμε κάτι άλλο στο παιχνίδι του πρωταθλήματος και πρέπει να είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε αυτή την εικόνα που μπορεί να συναντήσουμε εκεί.